Μου με δέρνει, καλέ μου και πονώ, με δέρνει, με μαλώνει, γιατί σε αγαπώ. Παλιά χρόνια δεν υπήρχε ούτε ξενοδοχείο να πάει ο άλλος σε ένα ξένο χωριό, δεν υπήρχε τίποτα. Όταν πήγαινε έπρεπε να πάει μουσαφίρ σε ένα σπίτι. Ο κουμπάρος πήρε τα δώρα για να πάει να δει το βαπτιστήρι και πάει στο σπίτι, η κουμπάρα τον περιποιήθηκε το βράδυ με φαγητά, με αυτά, και έκασε, κοιμήθηκε. Την άλλη μέρα πάει, σκόθηκε για να φύγει. Η κουμπάρα σκέπτηκε καλά να τον ξεβγάλει, να πάνε μέχρι έξω μαζί παρέα, για να μην φύγει από το σπίτι έτσι. Ο κουμπάρος στο δρόμο που πήγαιναν, η κουμπάρα ήταν κατακόκκινη, ωραία, πολύ ωραία. Τη σκέπτηκε να της τα ρίξει ο κουμπάρος και εκεί σκέπτονταν να τα έχει χάσει, δεν ήξερε πώς να της πει και τον κατάλαβε η κουμπάρα. Τι έπαθες κουμπάρα μου, τη λέει. Άσε με μωρή κουμπάρα, είδα ένα άσχημο όνειρο ψες το βράδυ, ότι τα χασέφτιαξα και σ' έδωσα και ένα 500 της λέει. Καλά, δεν τρέπεσαι κουμπάρι μου, θα σ' έπαιρνα λεπτά εγώ. Είμαστε εμείς, Ελλάδα, τα παιδιά σου, που πολεμάμε για ίδιο σκοπό. Το έχουμε γράψει βαθιά μες στην καρδιά μας, θάνατος, θάνατος, η ελευθεριά.